Το ποσοστό των Ελληνοκυπρίων και των χριστιανών στο νησί μας μειώθηκε κατά 50% τα τελευταία 65 χρόνια. Έκανα έρευνα στα επίσημα στοιχεία που διατηρεί η Κυπριακή Δημοκρατία και ήβρα και τα στοιχεία που δημοσιεύουν οι παράνομες υπηρεσίες στα κατεχόμενα και πάμε μαζί να τα δούμε. Κύπρος, απογραφή 1921, Ελληνοκύπροι 79%, Τουρκοκύπροι 19% και το υπόλοιπο 2% Μαρονίτες, Αρμένοι, Βρετανοί κτλ. Το ποσοστό των χριστιανών στο νησί μας πριν 104 χρόνια ήταν στο 81%, αν και υπήρχαν και Τουρκοκύπροι κρυπτοχριστιανοί που ανέβαζαν και άλλον το ποσοστό. Απογραφή 1960, Ελληνοκύπροι 77%, Τουρκοκύπροι 18% και το υπόλοιπο 5% και πάλι Αρμένοι, Μαρονίτες, Βρετανοί κτλ. Το σύνολο των χριστιανών στο νησί πριν 65 χρόνια ήταν στο 82% του συνολικού πληθυσμού. Να έρθουμε στο σήμερα και να αρχίσουμε από τις ελεύθερες περιοχές. Οι Ελληνοκύπροι μαζί με τους Μαρονίτες και τους Αρμένιους, οι οποίοι πλέον είναι Κύπροι μέσα από τους πολλούς αιώνες παρουσίας στο νησί, είμαστε το 74% στο έδαφος που ελέγχει η Κυπριακή Δημοκρατία. Ο χριστιανικός πληθυσμός των ελεύθερων περιοχών, σύμφωνα με τα όσα δήλωσαν στην απογραφή, είναι το 78%. Το υπόλοιπο 22% είναι κυρίως μουσουλμάνοι και Ινδουιστές που προέρχονται από 40 και πλέον χώρες. Πάμε τώρα στα κατεχόμενα. Αν είναι ορθά τα στοιχεία των λεγόμενων αρχών, στα κατεχόμενα ζουν σήμερα 476.000 πολίτες, εκ των οποίων το 95% δηλώνουν μουσουλμάνοι. Άρα, σε όλο το νησί, με απλά μαθηματικά και με ανάλυση των στοιχείων, οι Ελληνοκύπροι είμαστε το 49%. Επαναλαμβάνω, σε όλο το νησί, και οι χριστιανοί περίπου το 53% σε όλο το νησί. Αν βάλουμε και τις άδειες εργασίας ατόμων που προέρχονται κυρίως από μουσουλμανικές χώρες, τους αιτητές ασύλου και τις αιτήσεις ασύλου που απορρίφθηκαν, αλλά δεν τους βρίσκουμε και μες στην Κύπρο κομμά, τότε οι Ελληνοκύπροι είμαστε κάτω από το 45% και οι χριστιανοί κάτω από το 50% σε ολόκληρο το νησί. Συμπέρασμα, σε τούτο το νησί, στο οποίο κάτω από κάθε πέτρα που να σηκώσεις βρίσκεις κάτι ελληνικό και κάτι χριστιανικό, ήμασταν πριν 65 χρόνια πάνω από το 80% και πλέον είμαστε μειοψηφία. Και αν κάποιους δεν τους ενοχλεί τούτο το στοιχείο, εμένα ενοχλεί με και μάλιστα πάρα πολλά.